Ρε, τι έχει, κάνετε λεφτά να πληρώσετε? Ναι, λεφτά είναι. Είμαστε συνδικαιούχοι σε αυτούς τους λογαριασμούς. Και βρίσκομαι εδώ στην ευχάριστη θέση στην αρχή του χρόνου να δηλώσουμε ότι με τις εγγυήσεις του Αρτέμι Σόρα αρχίζουμε και αποπληρώνουμε όλα τα χρέη των Ελλήνων στις τράπεζες, στα δημόσια ταμεία, στις εφορίες και όπου αλλού υπάρχουν, σε οποιοδήποτε δημόσιο τομέα. Τι ευελπιστείτε από αυτή την κίνηση? Ευελπιστούμε ότι αυτοί οι εθνοπροδότες, ως φιοκάντες πολιτικοί, οι οποίοι μας κυβερνούν, υποτίθεται ότι μας κυβερνούν, έχουν απεμπολίσει την εθνική μας κυριαρχία και είναι υποχρεωμένοι να βγουν τώρα και να πούν αν αυτά τα κεφάλαια μέσα από τα οποία θα αποπληρωθούν τα χρέη μας, τα οποία είναι τα μόνα πιστοποιημένα από τους πιο επίσημους θεσμούς, δηλαδή από τους παγκόσμιους θεσμούς, από το BIS, από το Federal Reserve και από την Παγκόσμια Τράπεζα, ας βγούνε να μας πούνε ότι είναι ψέματα. Έχουμε τις υπογραφές τους μέχρι και το 2015 την αποδοχή των κληρονομικών μας δικαιωμάτων από τα παγκόσμια ταμεία, τα οποία μας κρατάνε κρυφά από τους Έλληνες. Είναι ντροπή τους να βγαίνουν και να δηλώνουν ότι εκπροσωπούν τους Έλληνες. Εκπροσωπούν ξένα συμφέροντα. Κύριε Μότσο, τι ποσοστά δύναμης πολιτών εκφράζεται σήμερα σε τοπικό επίπεδο η Ελλήνων Συνέλευση? Η Ελλήνων Συνέλευση είναι πάρα πολλή, τα μέλη μας είναι πάρα πολλά. Δεν μας είδατε ποτέ να κάνουμε ούτε διαδηλώσεις, ούτε με πανό, ούτε με τίποτα, γιατί αν θα μας δείτε θα ξαφνιαστείτε. Εμείς ερχόμαστε με άλλο τρόπο, άλλο ήθος, άλλο ύφος. Ερχόμαστε με τα ελάνια αξιακά πρωτόκολλα, που είναι 12 αξίες, 18 αρχές και 3 πολιτιακοί νόμοι, που είναι υποχρεωμένοι οι Έλληνες να τους μάθουν αν θέλουν να λέγονται Έλληνες. Έτσι. Τα ποσοστά είναι πολύ μεγάλα. Όταν θα μας δείτε θα ξαφνιαστείτε. Δεν θα μας δείτε καθημερινά στους δρόμους. Ήθελα να σας πω και το εξής. Έχω καλέσει όλους τους συνδικαλιστές να τους ενημερώσω σχετικά και δυστυχώς δεν ανταποκρίνονται. Οι περισσότεροι δεν ανταποκρίνονται και λυπάμαι γι' αυτό. Ξεκίνησε η διαδικασία της πρωτοκόλλησης, ναι. Ναι, ξεκίνησε η διαδικασία. Είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Τα παιδιά είναι πάρα πολύ ευγενικά. Μας δώσανε τον αριθμό πρωτοκόλλου. Θα καταθέσουμε το φάκελο εδώ και εν συνεχεία θα κάνουμε μια φωτοτυπία και θα στείλουμε τον επόμενο φάκελο επικυρωμένο στον Υπουργό Οικονομικών με εξώδικο και στον κύριο Αρτέμι Σόρα. Και από εκεί και ύστερα περιμένουμε τη διαδικασία. Εντός 5 ημερών, τους δίνουμε περιθώριο 5 ημέρες να μας απαντήσουν και θα έρθουμε να πάρουμε εξοφλητική απάντηση, εξοφλητική απόδειξη ή φορολογική ενημερότητα. Αν δεν μας δώσουν φυσικά τη φορολογική ενημερότητα, θα καταγράψουμε το γεγονός και θα καταφύγουμε σε μηνύσεις. Αγωγές και μηνύσεις. Θα εφαρμόσουμε τα μέτρα που λέει το Σύνταγμά μας. Τόσο απλά. Θα πρέπει να μας αποδείξουν ότι δεν υπάρχουν αυτά τα χρήματα, που δυστυχώς για αυτούς εμείς έχουμε όλες τις υπογραφές από όλους τους κρατεούς. Σήμερα είστε ικανοποιημένους από την συμμετοχή? Δεν προλαβαίναμε να κάνουμε πιο πολλούς. Θέλουμε, αυτό θα γίνεται κάθε μέρα. Θα γίνεται κάθε μέρα. Θα βοηθάμε εμείς άφιλοκερδώς κάθε Έλληνα που θα έρθει, που θέλει να μάθει τη διαδικασία, να έρθει στα γραφεία μας, να τον ενημερώσουμε. Θα τον βοηθήσουμε να φτιάξουμε την πλατφόρμα όλοι. Θα τον βοηθήσουμε να έρθουμε μέχρι εδώ και να τα παραδώσουμε. Όποιος δεν ξέρει, δεν χρειάζεται. Πρέπει να πιστεί όμως κιόλας, έτσι. Δικαίωμά του, ελεύθερη βούληση. Δεν πληρώνει τίποτα, πληρώνει μόνο τις φωτοτυπίες στο γραφείο που θα πάει να τις κάνει. Εμείς αφιλοκερδώς θα δώσουμε όλη μας τη ζωή, γιατί είμαστε ορκισμένοι ότι θα βοηθήσουμε τους συνέλληνές μας.